Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε οι πρώτοι δημοσιογράφοι του Δευτέρου Πρωτοείδη Γυμνασίου και θα σας ενημερώσουμε για τις προηγούμενες εβδομάδες της ειδήσεις μας. Το ΝΑΤΟ περιμένει η επίθεση υπό τη Ρωσία το 2025 και η Γερμανία ετοιμάζει τη στρατότηση. Έγινε η πρώτη επιτυχή μεταμόσχευση ύπατος από ζωντανό δότη. Προς το παρόν ο δότης είναι σε καλή κατάσταση και το 90% του σηκωτίου του έχει αναπλαστεί. Στις 13 του μήνα, η Εθνική Ομάδα Πόλεων Γυναικών κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, εξασφαλίζοντας παράλληλα τη συμμετοχή της στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πλημμύρισε το μέναν κόσμο το Σαββατοκύριακο με όλες τις πίστες του χιονοδρομικού ανοιχτές. Έτσι, μικροί και μεγάλοι διασκέδασαν με το χιόνι, κάνοντας σκι και παίζοντας παιχνίδια. Συνεχίζονται οι καταλήψεις σχολείων στην Τρίπολη. Η κατάληψη ξεκίνησε στο δεύτερο λύκειο και ακολούθησε το δεύτερο γυμνάσιο την περασμένη Τετάρτη και προκλήθηκαν μεγάλες καταστροφές. Στους δρόμους οι φοιτητές για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, ένταση στη Βουλή. Ένταση μικρής διάρκειας επικράτησε από λίγο μπροστά από τη Βουλή μεταξύ φοιτητών και μάτων. Υπενθυμίζεται ότι οι συλλαλητήρια ενάντια στο νομοσχέδιο για την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστήμιων βρίσκονται σε εξέλιξη σε όλη τη χώρα. Τίσιμο το δοτείο θρύων Κοστράβου στην Αϊόβα. Επιστρέφει ως ο απόλυτος κυρίαρχος του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Ουκρανία. Το Κίεβο διέταξε την εκένωση 26 χωριών στην περιοχή του Χαρκόβου. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό από σας απόγευμα.